Ολυμπιακός είναι η ζωή μας. Το Καραϊσκάκι είναι το σπίτι μας. Είναι ο ναός στον οποίο ερχόμαστε και προσκυνάμε. Σήμερα ο Ολυμπιακός, η μεγαλύτερη ομάδα της Ευρώπης, αντιμετωπίζει μια ομάδα η οποία αποκαλείται Βασίλισσα. Ήρθαμε εδώ και θα είμαστε εδώ για να υποστηρίξουμε την ομάδα μας και είμαστε πάρα πολύ αισιόδοξοι ότι θα την κερδίσουμε. Το 3-3 με τη Ρεάλ. Γιοβάνι, Ζάχοβιτς, τον άλλο δεν θυμάμαι που είχε βάλει το δικό μας γκολ. Είναι το πρώτο μάτς που θυμάμαι. Ο Γιοβάνι μας έκανε να αγαπήσουμε το ποδόσφαιρο, ξεκάθαρα. Είναι ο λόγος που παρακολουθούμε συνέχεια και ακολουθούμε αυτή την ομάδα κιόλας. Και θα το ζήσω πρώτη φορά από κοντά, το Ολυμπιακός Ρεάλ. Πολύ ωραίος αγώνας αρχικά, μπήκαμε πολύ δυνατά, είχαμε κάποιες ατυχίες, πάλι το ξεκίνημα τραυματίστηκε, τώρα θα ήταν διαφορετικό το μάτς. Ήταν σε καλή μέρα Μπαπέ δυστυχώς για μας, σε πολύ καλή μέρα. Παρ' όλα αυτά δείξαμε πάλι την DNA μας, δεν τα παρατάμε ποτέ. Εμείς μένουμε ευχαριστημένοι για την προσπάθεια και πιστεύω ότι μας το χορτάει η τύχη και θα πληθούμε στην επόμενη φάση. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.